Γεια σας, τηλεφωνώ από το γυροκομείο Αθηνών και θα ήθελα να σας παρακαλέσω εκ μέρους όλων εδώ των υπερηλίκων να βάζετε περισσότερο βίντεο κλιπ του Σάκη του Ρουβά. Ευχαριστώ πάρα. Ορίστε. Με εξήβρισε. Τι σου είπε? Άι στο διάολο. Θα νόμιζω ότι είναι φάστανε, Κωνσταντίνε. Πίνεις να ζητήσεις περισσότερο Ρουβά και κάνεις το γέρο. Γιατί Μάρθο? Ο Σάκης είναι υπεράνω πάσης ηλικίας, όπως λέμε υπεράνω πάσης υποψίας. Βάλε τώρα τηλεόραση να δούμε μήπως εισακούστημεν και βάλανε κανένα καλό κλιπάκι. Έλα. Να σε κάνω. Δεν έχω άλλα όρια, τα έχω σπάσει. Εισακούστημεν. Το είδωλό σου. Και ό,τι ζήσαμε μαζί θα το ξεγράψει. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει. Δεν έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Κάποια μέρα σε ξέρω καλά, θα γυρίσεις ξανά, θα μου πεις πως μετάνιωσες. Γι' αυτό